Ποιο τηλέφωνο? Σε ποιο... Δαμέ, καλό. Λογικά θέλετε κανένα λεπτά να συμπέρασουν όλοι, ναι. Εγώ είμαστε έτοιμοι. Εντάξει, ένα. Εντάξει, για μένα είναι το πρώτο. Μας θα δίνει. Μας θα δίνει. Η αστυνομία, με βάση των πληροφοριών που είχε τις τελευταίες μέρες, ετοίμασε πλάνο με 340 μέλη εντός γηπέδου και 60 μέλη η αστυνόμευση της πόλης του Λεμεσού. Οι πληροφορίες αναφέρονταν σε ενδεχόμενες σοβαρές συμπλοκές μεταξύ των οπαδών των δύο ομάδων. Στήθηκε κέντρο κρίσεως στη Λεμεσό με επικεφαλής τον αστυνομικό διευθυντή Λεμεσού, τον κ. Αγγελίδη, και επίσης ανώτερος αξιωματικός τοποθετήθηκε ως υπεύθυνος αστυνόμευσης. Στο γραφείο ήμουν και εγώ ίδιος προσωπικά για ευκολότερη επικοινωνία με την αστυνομική διευθύνση του Λεμεσού. Πριν την έναρξη του αγώνα, επιχειρήθηκαν να γίνουν κάποια συμπλοκή μεταξύ των οπαδών των δύο ομάδων έξω από το γήπεδο και η αστυνομία επενέβη και κατάφερε να μην έρθουν σε επαφή και να διαλυθούν. Στη συνέχεια, παρά το γεγονός, όπως γνωρίζετε, δεν είναι αποκλειστική ευθύνη της αστυνομίας οι έρευνες, προχωρήσαμε σε ελέγχους και έρευνες με επικεφαλής αξιωματικούς στις κερκίδες, στις θύρες, συγγνώμη, εισόδου, ούτως ώστε να γίνουν αυξημένοι έλεγχοι. Στη συνέχεια, κατά την είσοδο των οπαδών στο γήπεδο, κάποιοι μπήκαν στο γήπεδο από πλευράς της μιας ομάδας και ακολούθως από την άλλη ομάδα. Η αστυνομία προσέτρεξε για παρεμπόδισή τους και ήδη έφυγαν και κατευθύνθηκαν προς τις κερκίδες. Επίσης, αριθμός φωτοβολίδων, χρυσών και κροτίδων υπήρχαν σε μια κερκίδα. Με τα δεδομένα όπως εξελίχθηκαν και τα είχαμε ενώπιον μας, δηλαδή με φωτοβολίδα εντός της κερκίδας και των τραυματισμών ενός παιδιού, αλλά και στη συνέχεια μιας άλλης κοπέλας, σε συνεννόηση με την αστυνομική διεύθυνση και τον υπεύθυνο αστυνόμευσης του αγώνα, αποφασίσαμε να εισηγηθούμε για να προλάβουμε το οποιοδήποτε χειρότερο σενάριο τραυματισμού οποιοδήποτε άλλου προσώπου στην εισήγηση για μη έναρξη του αγώνα. Έτσι και αποφασίστηκε, εισάγουσε την εισήγηση μας ο διευθυντής και αποφασίστηκε η μη έναρξη του αγώνα. Θεωρούμε σωστή την απόφαση αυτή. Το κάναμε και τον Δεκέμβριο του 22, αν θυμάστε, όταν στο παλιό κήπεδο, στο Τσίριο, άρχισαν να ρίχνονται κομμάτια από το πεπαλαιωμένο μπετόν. Στην ουσία, εφαρμόσαμε την νομοθεσία, όπως αυτή ψηφίστηκε από την Βουλή των Αντιπροσώπων. Επαναλαμβάνουμε ότι προέχει για μας η ασφάλεια των πολιτών και της σωματικής τους αγκαιρεότητας. Είναι γεγονός ότι υπάρχει έξαρση στην οπαδική βία, η οποία με το πλήστο είναι εντός γηπέδου, αλλά και κάποιες φορές εκτός γηπέδου. Και ως αστυνομία, αξιολογούμε την κατάσταση και δαπανούμε, θα έλεγα, αρκετούς ανθρώπινους πόρους και μέσα προς το σκοπό
της πρόληψης ή και της καταστολής. Επαναλαμβάνεται για ακόμα μια φορά και το λέμε σε όλες τις σκέψεις ότι η αστυνομία δεν είναι η μόνη αρμόδια αρχή να αντιμετωπίσει την οπαδική βία ή τα φαινόμενα βίας εντός των γηπέδων. Υπάρχουν και άλλοι φορείς, τους οποίους είδαμε πάρα πολλές φορές, οι οποίοι φαίνεται πως δεν έχουν τη βούληση να ελέγξουν τους οπαδούς τους. Θυμάμαι μόνο μια ομάδα, να μην την αναφέρω, η οποία απέκλεισε η ίδια από τις κερκίδες της συγκεκριμένους οπαδούς της. Αυτό μπορούν να κάνουν και οι υπόλοιποι όταν θέλουν. Επαναλαμβάνω ότι είναι μια προσπάθεια την οποία πρέπει να δούμε συλλογικά και να αναλάβει ο καθένας ό,τι του αναλογεί και ό,τι μερίδιο ευθύνης έχει προς το σκοπό της διεξαγωγής αγώνων χωρίς να έχουμε αυτές τις εικόνες που βλέπουμε με φαινόμενα χουλιγκανισμού, οπαδικής βίας, μικροτραυματισμούς ή και σοβαρούς τραυματισμούς εις βάρος των αθώων οπαδών που θέλουν να πάνε να δουν έναν αγώνα και να τον απολαύσουν. Κύριε Αρχηγέ, να ρωτήσω, σήμερα εσείς μπορείτε να στείλετε ένα μήνυμα στο ανήλικο κοριτσάκι που πήγε με τη μητέρα του χθες να δει τον αγώνα που σίγουρα είναι στο σπίτι του φορισμένο με τα όσα έπαθε, να ξαναεπιχειρήσει να πάει με τους γονείς του στο γήπεδο. Μπορούμε να στείλουμε ένα μήνυμα σε αυτό το μικρό παιδί? Νομίζω ότι τα μέτρα που έχει λάβει ήδη η ΚΟΠ σε σχέση με την απαγόρευση μετακίνησης και τα πρόσθετα μέτρα που πρέπει να ληφθούν από εμάς ή και τα άλλα νομοθετικά που προωθούνται ενώπιον του δικαστηρίου είναι προς τη σωστή κατεύθυνση, ενώπιον της Βουλής είναι προς τη σωστή κατεύθυνση, ούτως ώστε να μπορέσει ο καθένας να πηγαίνει στο ποδόσφαιρο και να μην έχει έγνοια για τη σωματική του αγκαιρεότητα. Εν πάση περιπτώσει, η υπόθεση αυτή είχαν ξεχωριστεί διερεύνησεις από το ΤΑΕ Λεμεσού. Ο έλεγχος ήταν αυξημένος. Πώς πέρασαν οι κροτίδες και οι φωτοβολίδες? Η ελέγχη είναι γεγονός ότι το τελευταίο διάστημα είναι αυξημένη. Τοποθετούμε αρκετούς αστυνομικούς, οι οποίοι μαζί και με τους άλλους επιτηρητές προβαίνουν σε σχετικούς ελέγχους. Πλην όμως, αν δείτε, τα πλήστα των αντικειμένων είναι μεγάλα σε μέγεθος και εξετάζουμε σοβαρά το ενδεχόμενο να μην έχουν περάσει από τις εισόδους όπου έγιναν οι έρευνες. Αρχηγέ, είπατε ότι... Αλλά από άλλους... Που μπήκαν στο γήπεδο μετά τον έλεγχο. Από παράγοντες. Μπορεί να είναι είτε παράγοντες, είτε πρόσωπα που έχουν να κάνουν με το γήπεδο. Υπενθυμίζω ότι πρόσφατα είχαμε δύο συλλήψεις στην Λευκοσία για αντικείμενα που βρέθηκαν σε ταβάνι και λίγους μήνες νωρίτερα στη Λεμεσό που πάλι αντικείμενα βρέθηκαν και τοποθετήθηκαν πάλι σε ταβάνι εκ των έσω. Αρχηγέ, είπατε ότι ο καθένας πρέπει να αναλογιστεί τις ευθύνες του. Καταρχάς, θα ήθελα να ρωτήσω, εσείς θεωρείτε ότι έχετε ευθύνη? Αυτό είναι το ένα ερώτημα για εσάς προσωπικά ως επικεφαλής της αστυνομίας, ως αρχηγός της αστυνομίας. Και το άλλο ερώτημα, από το 2020, οπότε αναλάβατε τα ενία, έχουν εκτυλιχθεί ούκο λίγες φορές επεισόδια, υπήρχαν πληροφορίες, το αποτέλεσμα ήταν το ίδιο, δέχεστε επικρίσεις για διάφορα θέματα, για διάφορες καταστάσεις, τόσο για το οργανωμένο έγκλημα, για την οπαδική βία κτλ. Κάποιοι μάλιστα ζητούν την παραίτησή σας. Δέχεστε ότι ή όχι ότι έχετε ευθύνη και αν προτίθεστε να παραιτηθείτε? Εμείς είμαστε εδώ, δίνουμε τον καλύτερο μας εαυτό, εγώ προσωπικά, η λοιπή αξιωματική, αλλά και τα μέλη της αστυνομίας, προς το σκοπό της παροχής καλύτερης ασφάλειας στον τόπο.
αυτό το καθήκον μας ενέταξε η πολιτεία και προσπαθούμε να το εκπληρώσουμε με τον καλύτερο δυνατόν τρόπο. Το ερώτημα όμως είναι ξεκάθαρο. Το ερώτημα είναι ξεκάθαρο. Θεωρείτε ότι σας αναλογούν ευθύνες ως αρχηγός αστυνομίας, ναι ή όχι? Δεν είναι θέμα ευθυνό. Επαναλαμβάνω ότι εμείς ως αστυνομία κάνουμε το καλύτερο δυνατόν για να μπορέσει αυτός ο τόπος να έχει καλύτερη ασφάλεια. Και δεν είναι μόνο η οπαδική βία που χρησιμοποιούμαστε, είναι και άλλοι στρατηγικοί στόχοι, όπως η απειλή της τρομοκρατίας, η πρόκληση μεγάλη του μεταναστευτικού, τα τροχαία δυστυχήματα και οπωσδήποτε το σοβαρό και οργανωμένο έγκλημα. Πώς απαντάτε όμως σε αυτούς που θέλουν την παραίτησή σας, επειδή δεν μας απαντάτε στις ερωτήσεις? Ξέρω εγώ, αυτοί που τη θέλουν, τι να σου πω. Τι σκεφτήκατε, κυριαρχία, απλά αυτό? Σκεφτήκατε τις τελευταίες μέρες με όλα αυτά που έγιναν και τις ανακοινώσεις των κομμάτων, την αντίδραση, υπήρξε στη σκέψη σας ίσως να παραιτηθείτε? Ο σκοπός μου είναι να βελτιώσω την αστυνομία. Δεν έχω σκεφτεί την παραίτηση. Χθες έγινε το καλύτερο δυνατό. Θεωρούμε ότι με τις δυνάμεις που είχαμε και το επιχειρησιακό πλάνο και τις πληροφορίες που μιλούσαν για πολύ σοβαρά επεισόδια, θεωρούμε ότι αντεπεξέλθαμε επαρκώς. Και όσο έλαβε την τελική αποφάση να μην γίνω εγώ, να σου υπεύθυνο αξιωματικό, εσύ, ο κ. Χαρτσιώτη ή ο κ. Χριστοδουλίδη? Η απόφαση πάντα ανήκει στον διευθυντή σύμφωνα με την νομοθεσία. Εμείς ως αστυνομία είναι την άποψή μας που εκφέρουμε. Ότι ένας αγώνας δεν μπορεί να προχωρήσει στη βάση του ότι θα δημιουργηθεί χειρότερο κακό από ότι η διακοπή ενός αγώνα. Τι επιλογή είναι έχει να ζητήσεις, κύριε Αρχηγέ, από τη στιγμή που η αστυνομία του λέει ότι δεν μπορούμε να παρέχουμε ασφάλεια για να διεξαχθεί ο αγώνας? Έχει επιλογή να συνεχίσει ο ίδιος, έχει τέτοιον περιθώριο? Σύμφωνα με την νομοθεσία, εμείς ως αστυνομία είναι η άποψη που εκφέρουμε, καθώς επίσης και ο υπεύθυνος ασφαλείας. Κύριε Αρχηγέ, επειδή αναφερθήκατε πριν στον υπεύθυνο ασφαλείας, ο υπεύθυνος ασφαλείας ήταν αυτός που είπε ότι δεν μπορούμε να εγγυηθούμε την ασφαλεία? Επειδή αναφερθήκατε πριν ονομαστικά στον αστυνομικό διευθυντή, τον κύριο Αγγελίδη, το όνομα του υπεύθυνου ασφαλείας δεν μας το έχετε αναφέρει? Ο υπεύθυνος ασφαλείας του σταδίου είναι άλλος. Ο αξιωματικός της αστυνομίας. Ο αξιωματικός αστυνόμευσης ήταν ένας άλλος ανώτερος αξιωματικός. Ο κύριος Σωτηριάδης, όπως είπε ο κύριος νεοφοιτήτης του. Ναι, ο κύριος Σωτηριάδης. Ήταν ο ίδιος αξιωματικός που είχε την ευθύνη και για τα επεισόδια στη Λεμεσό με τους κουκουλοφόρους πριν μερικούς μήνες? Στον Μόλο της Λεμεσού. Στον Μόλο της Λεμεσού. Επειδή ήταν ο ίδιος, εύλογα τη ρωτάτε κάποιος τότε που είχε γίνει όλος ο άλλος και υπήρξε και το άδειασμα, το δημόσιο άδειασμα του Προέδρου της Δημοκρατίας, είχαν καταλογιστεί ευθύνες. Και ευθύνες βάραιναν και τους επικεφαλείς των δύο επιχειρήσεων. Ο ίδιος ο επικεφαλής αναλαμβάνει μια άλλη επιχείρηση ψηλού κινδύνου. Πώς το σχολιάζει δεν τώρα? Δεν μπορούμε να αποκλείουμε τους βοηθούς αστυνομικούς διευθυντές στο να κάνουν αυτό που τους αναλογεί και να αστυνομεύουν αγώνες. Επαναλαμβάνω, θεωρούμε ότι η απόφαση που ελήφθηκε ήταν ορθή. Κύριε. Ένα πολύ απλό ερώτημα. Με 340 αστυνομικούς εντός γηπέδου και έγιναν όλα αυτά, πόσους περισσότερους χρειάζεστε για να μην γίνεται τίποτα? Πολλές φορές δεν είναι θέμα αριθμητικών, αλλά είναι θέμα του τι έχεις να αντιμετωπίσεις την δεδομένη στιγμή όταν τα γεγονότα εξελίσσονται ραγδαία και πρέπει να πάρεις αποφάσεις πώς θα τα χειριστείς. Θα γίνουν έρευνες για ποιοι είναι αυτοί οι παράγοντες και ποιοι είναι εντός γηπέδου που μπορεί να φέρνουν όλα αυτά τα αντικείμενα μέσα? Οπωσδήποτε. Υπάρχουν ονόματα που ήρθαν υπόψη σας? Όχι, έχουμε κάποια πληροφορία χωρίς συγκεκριμένα ονόματα. Γιατί όμως εκ των υστέρων μιλούμε, γιατί εκ των υστέρων μιλάμε για τους παράγοντες και εκ των προτέρων δεν γίνεται έρευνα στους παράγοντες πριν το παιχνίδι? Έγιναν έρευνες και σε άλλα πρόσωπα πέραν των οπαδών. Σε κατσίνες, στο CPIL,
Σε παράγοντες, επειδή τώρα μιλάτε για παράγοντες, σε παράγοντες είχα γίνει. Οι ανθρώπους του σταδίου που υπάρχουν δοξίες και συνελήφθην άνθρωπος σταδίου στη Λεμεσό, γιατί βρέθηκαν κρυμμένα αντικείμενα, γιατί δεν τους ερευνάτε. Θα δούμε πώς θα χειριστούμε το θέμα, ώστε να βρούμε επακριβώς πώς αυτά και ειδικά τα μεγάλα αντικείμενα μπαίνουν εντός του σταδίου. Χθες όμως είχαν γίνει έρευνες στους παράγοντες, επειδή τώρα μιλάμε για ενδεχόμενον τα αντικείμενα να πέρασαν από τους παράγοντες και λέτε είχαμε πληροφορίες κτλ. Εκ των προτέρων έγιναν οι σχετικές έρευνες σε αυτούς τους παράγοντες που σήμερα αποδίδεται ευθύνες. Χτες έγιναν κάποιες έρευνες σε χώρους εντός του γηπέδου. Άρα όχι σε παράγοντες. Πριν μιλήσει ο κ. Χατσιώτης με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, μίλησε μαζί σας χθες βράδυ. Εγώ σε συνεχή συνεννόηση με τον Υπουργό. Άρα αυτό που ρωτήσα και πριν, η απόφαση ήταν πολιτική τελικά ή της αστυνομίας? Υπήρχε πολιτική παρέμβαση στο να μην δεξαρθεί ο αγωνάς? Επαναλαμβάνω, η απόφαση σύμφωνα με την νομοθεσία ανήκει στον διαιτητή, ο οποίος είναι ο άρχον του αγώνα. Άρα δεν υπήρχε πολιτική παρέμβαση. Εισηγήσεις υποβάλλονται. Με τον πρόεδρο είχατε μιλήσει? Όχι. Σήμερα? Μας είπατε ότι είχατε πληροφορίες και προηγούμενες μέρες ότι θα γινόταν επεισοδία κτλ. Σε αυτόν τον παιχνίδι. Θα μπορούσε μια αστυνομία να λάβει μέτρα πριν, δηλαδή να απαγορεύσει, ξέρω εγώ, τους οπαδούς της προεξεκτικής ομάδας υπό το φόβο επεισοδίων? Θα μπορούσε να γίνει αυτό? Να πει αστυνομία δεν αστυνομεί, παραδείγματος χάρη, αν θα πάνε φιλοξενούν. Αυτό το είχαμε κάνει και στο παρελθόν με σχετική εισήγηση, μην όμως δεν έτυχε θετική ανταπόκριση από την ΚΟΠ. Επαναλαμβάνω, εμείς εισήγηση υποβάλλουμε. Στο μελλοντικό νομοσχέδιο αναφέρεται ότι η απόφαση μας δίνει περισσότερες, ένα καλύτερο εργαλείο θα έλεγα. Για αυτό το παιχνίδι είναι εισήγηση? Όχι. Αφού υπήρχαν πληροφορίες. Οι πληροφορίες δεν ήταν για εντός του γηπέδου. Εισήγηση για κυκλισμένο των θερών από εδώ και πέρα, θα πάρετε? Αντιλαμβάνεστε ότι αυτό θα πρέπει να τύχει επεξεργασίας και συζήτησης με άλλους φορείς. Δεν είναι αστυνομία που αποφασίζει. Όχι, εισήγηση, δεν αποφασίζεται. Εισήγηση. Θα εισηγηθείτε το πρωτάθλημα να συνεχιστεί και το κύπελλο να συνεχιστεί, αντί ούτε καν με τους οπαδούς της μιας ομάδας. Στο μοντέλο της Ελλάδας που λέει. Στο μοντέλο της Ελλάδας. Και κλεισμένο το θεωρώ για ένα διάστημα. Δεν έχουμε ερωτηθεί ακόμη, θα το μελετήσουμε αν και θα ρωτηθούμε. Ακόμη και με αυτόν τον μέτρο όμως που λήφθηκε τώρα, το να υπάρχουν οπαδοί της μιας ομάδας, θεωρείτε ότι η αστυνομία μπορεί να αντεπεξέλθει στο ρόλο της για να εγγυηθεί την ασφάλεια στους οπαδούς που θα βρίσκονται έστω και της μιας ομάδας, και ακόμη και αν υπάρχει και ρήψη κροτίδων στον αγωνιστικό χώρο, να μπορέσει να καταφέρει να αποτρέψει αυτά τα φαινόμενα? Θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν να καταπολεμηθεί το φαινόμενο της οπαδικής βίας. Κύριε Αρχηγέ, προχθές την αστυνομική διεύθυνση Λέμεσο, όταν ήρθε ο Υπουργός στην επίσκεψη και ενημερώθηκε για τις πληροφορίες, η εικόνα που του δόθηκε ήταν ότι μπορούσε η αστυνομία να ανταπεξέλθει ή ότι φοβάστηκε για τον αγώνα? Δεν είναι θέμα το τι ελέγχθηκε στον Υπουργό. Εμείς το χαρακτηρίσαμε υψηλού κινδύνου και είχαμε πάρει όλα εκείνα τα μέτρα ούτως ώστε να μην επαληθευτούν οι πληροφορίες που υπήρχαν. Κυρία Αρχηγέ, είναι άγνωστοι σε εσάς στην αστυνομία, εννοώ οι χούλιγκαν που κάνουν τα επεισόδια? Υπάρχει σχετικό μητρό στην βάση του νόμου. Υπενθυμίζονται τουλάχιστον την τριετία που έχω καταχωρημένη, τις 144 συλλήψεις και τους σχετικούς αποκλεισμούς από τα γήπεδα τόσων προσώπων. Από αυτές τις συλλήψεις όμως, γιατί από τη σύλληψη μέχρι την καταδίκη υπάρχει ένας δρόμος. Από αυτές τις συλλήψεις που αναφέρατε, μπορούμε να πούμε ποιος είναι ο αριθμός με τις καταδίκες? Αν αυτός ο αριθμός αντικατοπτρίζει και τα γεγονότα που βλέπουμε τα τελευταία χρόνια. Συνήθως είναι... Δεν έχω τους αριθμούς μαζί, αλλά συνήθως είναι σύλληψη, καταχώρηση και ως επιτοπλίστων καταδίκη. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ.